Έχω έναν αραβωνιάρι 3 μέτρα παλικάρι. Ορίστε. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι σκάνδαλο, θα βουήξει η Αθήνα. Ευχαριστώ. Γουρούνι. Τι το περάσαμε εδώ πέρα, κομματήριο. Πειράζει? Όχι, δεν πειράζει. Της Ελλάδος στα παιδιά. Δευτέρα ως Κυριακή στις 4 το απόγευμα στο MAC TV. Καλώς ήρθατε στο branchgalaxy.gr. Χιλιάδες top fashion ρούχα και αξεσουάρ, είδη σπιτιού και ομορφιάς, με εκπτώσεις έως και 80% με ένα κλικ στην πόρτα σας. branchgalaxy.gr, το νούμερο 1 online shopping club. Η θαλάσσια χελώνα τρέφεται με μέδουσες και συμβάλλει στον έλεγχο του πληθυσμού τους. Όταν όμως τα πλαστικά μπαίνουν στη μέση, το παιχνίδι χάνεται. Εσύ καταλαβαίνεις τη διαφορά. Η χελώνα όχι. Μέντασετ και Ίδρυμα ΑΓ Λεβέντη. Αν το έχει κάνει η Ελένη, σημαίνει ότι ο Γιάννος είναι αθώος. Όλοι θα νομίσουν ότι κρεμάστηκε για να τις καλύψει. Πήγαινε φέρε την ύφη μου εδώ τώρα. Κάναμε το σωστό. Η Ελένη έπεσε θύμα του. Θα τρελαθώ. Έκανες κάτι για να σε μισήσω? Έλα σε παρακάτω, πέρασε μέσα. Έχουμε βάλει μια φώνησα στο σπίτι μας. Ένα πράγμα θέλουνε μόνο. Άγριες μέλισσες. Εκδίκηση. Σήμερα στις 7 το απόγευμα και καθημερινά στο MAC TV. Δες όλα τα επεισόδια στο antennaplus.gr. Τώρα με τη ζέστη δεν το ξεχνώ ποτέ. Δεν αφήνω το κατοικίδιό μου μόνο του μέσα στο αμάξι ούτε δευτερόλεπτο. Τεράστιος ο κίνδυνος θερμοπληξίας ακόμα και με ανοιχτά παράθυρα. Το ζώο κινδυνεύει να πεθάνει μέσα σε λίγα λεπτά. Αν αντιληφθώ ζώο κλεισμένο σε αμάξι, καλώ αμέσως το 100. Καταφύγιο αδέσποτων ζώων CAZ. www.kazshelter.gr. Παγκόσμια ημέρα της συλλογικότητας, ως απάντηση στη μοναξιά, της δημιουργίας, ως απάντηση στην απάθεια, της ελευθερίας, ως απάντηση στην εξάρτηση. 26 Ιουνίου, Παγκόσμια ημέρα κατά τον ναρκωτικό, Πανελλήνιο Δίκτυο Φορέων Πρόληψης της Εξάρτησης. Το σάρκωμα αποτελεί ένα είδος σπάνιου καρκίνου. Είναι πιο συχνό στα παιδιά και στους νέους ενήλικες. Περίπου 13.000 άτομα παγκοσμίως θα διαγνωστούν με σάρκωμα φέτος. Αν παρατηρήσεις οποιοδήποτε σημείο του σώματός σου, Κάποιο μόρφωμα πάνω από 5 εκατοστά που μεγαλώνει σε διάστημα πολλών εβδομάδων, Μην το αγνοήσεις. Και μη δεχθείς να χειρουργηθείς χωρίς απεικόνηση και βιοψία. Μπορεί να είναι σάρκωμα. απευθύνσου σε εξειδικευμένο γιατρό. Ενημερώσου υπεύθυνα. Και συμπεριφέρσου με σύνεση. η ειδική ομάδα σαρκώματος είναι εδώ για σένα και μπορεί να σε υποστηρίξει. Ελληνική ομάδα σαρκωμάτων και σπανίων όγκων. Τα εκατομμύρια των αδέσποτων ζώων που καταλήγουν και εγκαταλείπονται στους δρόμους της Ελλάδας είναι καθαρά ανθρώπινη ευθύνη. Είναι ώρα επιτέλους να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχουν αρκετά και σωστά καταφύγια για να τα φιλοξενήσουν όλα. Είναι ώρα να αναλάβουμε την ευθύνη, γιατί είναι δική μας υποχρέωση να στηρώσουμε το κατοικίδιό μας, να υιοθετήσουμε με υπευθυνότητα ένα αδέσποτο ζώο και να μην αγοράσουμε το κουταβάκι της βιτρίνας ή το χαριτωμένο γατάκι της αγγελίας. Οφείλουμε να επικοινωνούμε με το Δήμο μας και να απαιτούμε, όπως ορίζει ο νόμος, να αναλάβει τη στήρωση, τον εμβολιασμό, τη σύντηση και την περίθαλψη των αδέσποτων της περιοχής μας. Είναι δείγμα πολιτισμού. Είναι στο χέρι μας να δράσουμε για έναν καλύτερο κόσμο. dreamteam.org.gr. Twice as big as mine. You are my boss, and I am your nanny. Boo! I'm leaving now as per your firing me. Just save your apologies. I can take this abuse no longer. Just bring my bloody lunch in. Good to be back, sir. Dada μέσου δράσεως. The nanny and the hunk producer? Isn't it time to pick up Yetta at the amusement park? Don't let her have a few more rides. Απολαύστε την. Απόψε στις 8
στο MAC TV.